Αυτά που λες, Νίκο. Σπάς βίντεο. Όχι. Αυτό στην Εφάκη Βέργουλα και η τάξη με τη γελίο μίλησε. Στην Μέλμπορν. Πίσω, πίσω. Όχι καλέ. Την έχεις πίσω. Δεν έχει το κόκκινο λαμπάκι. Τι γελίοι που είστε. Εσύ μας. Κάτσε περίμενε τώρα το ρεφρέν. Αυτό το θέλω Facebook, το βίντεο. Χριστούμπα στα Άστερνα. Σκυλί. Κουνού, κάτσε, κουνού. Έτσι μας λέμε. Ρε. Άρχατε έτσι. Πώς κάνεις τα γέλια. Έλα μωρέ. Νίκο αφιερωμένο. Τόμε. Ακόμα τους βγάζει. Κάτσε ρε. Ωραία είμαστε. Ανέβασε. Χαζά. Εντάξει, βαρέθηκα όμως. Έλα τέτοιες τα ίδια κάνω.